Γεια σας παιδιά, John Kappa εδώ και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη βίντεο του Minecraft. Παίζουμε στο server BlockMC και σε αυτό το σημερινό βίντεο θα παίξουμε έκους. Λοιπόν, πρέπει να σβήσουμε αυτό με ωραίο κόλπο έτσι και θα παίξουμε... ένα game δεν έχει. Θα παίξουμε το Instruments. Έχει και πάνω. Δεν γίνεται. Λοιπόν, μπήκαμε σε party. Θα μπούμε purple και δεν είναι ωραίο. Θα πάμε Toys, επιτέλους. Λοιπόν, θα μπούμε Toys που είναι πιο καλό server. Εκεί που είχα μείνει, το Toys είναι το πιο καλό server. Είναι το πιο καλό game για μένα. Για μένα, για τους άλλους δεν ξέρω. Και η πιο αγαπημένη μου team από όλα. Και θα πάμε και σε 30 δευτερόλεπτα, σε λίγο 29, θα αρχίσει το game. Οι μάχες. Λοιπόν, να βάλουμε εμείς μέχρι να περάσει όλα, σε 16 δευτερόλεπτα αρχίζουμε. Και όποιος έστω το server, κοιτάξτε το δράκο, έφυγε. Ήταν εγκλωβισμένος επειδή παίζουμε έκους και το έχουμε κλέψει τα αυγά. Σε 4, 3, 2, 1, YOLO man. Λοιπόν, πού είναι ο φίλος μου? Ας φίλε, ναι, μια χαρά. Και εσύ? Κι εγώ, ναι, κι εγώ. Στην έχεις και εγώ έχω. Μπράχαχα. Λοιπόν, θα πάρουμε τα 10 ευρώ πρωτού τα πάρει αυτός και θα πάμε στο... βγήκε. Πήγε. Κάπου πήγε, δεν ξέρω. Λοιπόν, θα φτιάξουμε το generator. Νάτος, θα μου κάνει δάιρο. Φύγε. Στο άλλο. Θα το βλάψω τίποτα. Στο άλλο, άντε φύγε. Εγώ τάει. Λοιπόν, θα φτιάξουμε μια τροφή. Θα χωθώ με την πρώτη, έτσι μου αρέσει. Παίρνουμε αυτό, και θα πάρουμε μερικά blocks. Δεν ξέρω αν φτάνουν. Θα πάρω κι άλλα μερικά iron και μετά θα πάω, τώρα θα πάω να πάρω blocks. Και θα πάω στους απέναντι να στο... πάω στο... ξέρω πώς το λέτε. Θα πάω στο mid. Πού πήγε ο άλλος? Με παράτησε! Προδοσία! Είμαι μόνος. Πρέπει να πάω να καλύψω το air. Λοιπόν, θα πάρουμε να καλύψουμε... τζάμπα είναι για μας. Πάμε να καλύψουμε το air. Και βάζουμε εδώ τα blocks. Να το κάνουμε μεγάλο αυτό το τείχος. Σπάστε το. Λοιπόν, να το κάνουμε πιο ψηλό. Αυτό το έχουμε έτσι. Έτσι. Πλώστε τα blocks, δεν πειράζει. Θα πάρουμε κι άλλα blocks, δεν πειράζει. Υγεία. Θα πάρουμε food. Λίγα καρότα. Θα πάρουμε blocks και θα πάμε στο mid. Αυτό να πάρω καρότα. Το ξοδέψω είναι καλό. Ναι, το ξοδέψω. Λοιπόν, θα πάμε απέναντι για να γίνουν οι μάχες τώρα. Ξέρω που δεν έχω σπάθει, αλλά whatever, τι να κάνουμε, αυτό αρχίσω. Λοιπόν, θα πάμε έτσι. Πάμε σαν γιόλο. Κάποιοι πάνε... μπορούμε να πάμε, να τους κάλυψει. Συγγνώμη παιδιά που σας το χαλά, αλλά είναι δύο και φοράνε λίγα πανοπλία. Μπορεί στα κανονικά να είναι η πιο χάλια πανοπλία του κόσμου, αλλά του Μάγκα δηλαδή, και του κόσμου.
Αλλά είναι καλή σε αυτό το παιχνίδι γιατί εγώ δεν έχω τίποτα. Και αυτοί έχουν leader και είναι και δύο. Λοιπόν, φοράμε τη leader. Παίρνουμε stone shot. Τι, δεν θέλει 32. Αυτό συμπληρώνω σίγουρα 32. Λοιπόν, εδώ ένα stone shot και πάμε στο mid. Είμαστε έτοιμοι τώρα, είμαστε YOLO και άντε γεια. Νομίζω ότι μας είδε. Όχι. Να τους πήγε εκεί στα τέρμα. Να το φάμε. Είναι μόνο ένας. Είμαστε ένας εναντίον ενός. Να έχουμε πιο καλούς PvP από αυτό. Οπότε, άντε γεια. Εκτός από ένα... Τι! Αχ! Καλό κόλπο, δεν το σκέφτηκα. Με έφαγε. Τώρα τώρα καμιά χοντρή, αλλά... Λοιπόν, παίρνουμε τη δερμάτινη πανοπλία. Παίρνουμε αυτά. Έτσι και μόνο. Τι! Σοβαρά! Πότε έχασα το εκ μου. Καλά, θα ψοφήσω. Καλά, ψοφήσω. Έχασα. Λοιπόν, θα παίξουμε κι άλλο game. Toys. Και ελπίζω αυτή τη φορά να έχουμε ένα καλό σύμμαχο και να μην βγει και να μην μας παρατήσει. Έτσι ελπίζω. Θα πάμε ρε. Πειράζει. Λοιπόν, αρχίζουμε σε 5, 4, 3, 2. Είναι λίγο άρρωστος. Λοιπόν, και... Μου πήρα Τάιρον! Θα πάρω. Έλα ρε φίλε, σε παρακαλώ. Όσο πάρω πάνω από ένα. Όσο είναι. Δεν πειράζει. Θέλω κι άλλο. Σε παρακαλώ, έχεις πάρω το ένα. Φτιάξω το άλλο. Καλά, εγώ τι τα παίρνω κι αυτός. Χαμπάρι. Χαζό είσαι. Στα παίρνω φίλε. Δεν με νοιάζει. Δεν καταλαβαίνεις. Θα το πάρει. 10. Πάμε στα 5 και θα το φτιάξουμε. Και είμαστε έτοιμοι για Iron. Πρέπει να αυτός ο σύμμαχος να είναι καλός. Δεν νομίζω ότι είναι καλός σύμμαχος γιατί δεν είναι συνεργάσιμος, δεν μου δίνει Iron, δεν με αφήνει να πάρω. Και αυτός μου παίρνει, κάτσε εσύ και θα πάρεις άλλα. Εντάξει. Καλό. Θα φτιάξουμε μια πανοπλία. Και αυτός δεν μας δίνει τίποτα. Μπράβο φίλε, μπράβο. Μας πω ότι θέλω και καλό σύμμαχο. Εσύ δεν είσαι συνεργάσιμος. Δεν είσαι καν για σύμμαχος ρε φίλε. Πού πας τώρα. Τι κάθεσαι εκεί πέρα. Γιούχου. Σου μιλάμε. Μόνο, ας πάρουμε food. Και... έτσι εγώ. Και συνεχίζουμε το βίντεο. Ouch! Αντίπαλος! Είναι δύο! Βοήθα! Σιγά που είμαι καλός. Τον έφαγα! Θα με φάει. Μας φάει. Ηλίθιε. Λοιπόν. Να πάμε. Πώς μας... Εκεί πέρα πάμε κι εμείς. Το κάνουμε κι εμείς.
κάνω και εγώ, δεν με νοιάζει. Πώς και αυτοί, πώς το κάνουν. Είχαμε κι εμείς. Σπάσω το εκ, δεν με πειράζει και ας πεθάνω. Και μετά, εδώ, και σε λίγο σας αφήνω όταν το σπάσω το εκ. Γιατί θα πάω σίγουρα, σιγά να μην πάω. Δεν θα πάω εσύ πρώτος, κατάλαβες. Πού θα χτίσω, εδώ πέρα, επιτέλους. Καλά ψόφισα παιδιά, ψόφισα. Λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε like στα subscribe και γράψτε μου κάτι στα comments για να συνεχίσω αυτά τα βιντεάκια του Minecraft. Τα λέμε, γεια σας.